Διάλεξε μια δουλειά που σου αρέσει και δεν θα χρειαστεί να δουλέψεις ούτε μια μέρα στη ζωή σου. Πώς θα ανακαλύψει κανείς τον εαυτό του για να το πετύχει? Σήμερα το θέμα είναι πώς θα καταφέρουμε να κάνουμε το χόμπι μας δουλειά. Μερικοί από εμάς ή και μερικοί άνθρωποι που γνωρίζουμε βρίσκονται ή θα βρίσκονται σε μια κατάσταση όπου εμείς ή αυτοί προσπαθούν να δουν ποιο τομέα καριέρας θα ακολουθήσουν. Πρώτη λοιπόν πιθανή λύση είναι η λίστα. Κάνετε μια λίστα από επαγγέλματα τα οποία σας αρέσουν, από δημιουργία προϊόντων ή να παρέχετε κάποιες υπηρεσίες. Σε αυτή τη λίστα μπορείτε να κρατήσετε ό,τι μπορείτε να κάνετε ή τις δουλειές στις οποίες νομίζετε ότι έχει κάποιο ταλέντο. Έτσι, στη λίστα θα παραμείνει ένα ή περισσότερα επαγγέλματα. Οπότε, σε αυτή τη μικρότερη λίστα θα υπάρχουν επαγγέλματα τα οποία πρώτον σας αρέσουν, μπορείτε να κάνετε και έχετε κάποιο ταλέντο. Όποιο και να διαλέξετε, θα έχετε καταφέρει να κάνετε το χόμπι σας επάγγελμα. Δεύτερη πιθανή λύση. Συναισθηματική ή και πρακτική εμπειρία. Στη διάρκεια της ζωής μας, όλοι έχουμε βιώσει κάποια συναισθήματα, είτε χαράς είτε λύπης. Και τα δύο μπορούν να μας οδηγήσουν στο να διαλέξουμε ένα επάγγελμα στο οποίο να επιτύχουμε επιτεύγματα και να διαπρέψουμε. Θα κάνει εσάς και τους γύρω σας πιο ευτυχισμένους ή θα αποτρέψει εσάς και τους γύρω σας να είναι λυπημένοι. Και αυτό είναι ένα πολύ ισχυρό κίνητρο για να δουλέψετε σκληρά και να επιτύχετε ακόμα και αν δεν είστε τόσο ταλαντούχοι. Επίσης, σε κάποιο σημείο της ζωής σας, μπορεί να είχατε την ευκαιρία να κάνετε μια δουλειά η οποία σας άρεσε και στην οποία ήσασταν καλοί. Λόγω όμως τώρα κάποιων συνθηκών, οδηγηθήκατε στο να παραιτηθείτε. Οπότε, αν βρείτε καλές συνθήκες και έχετε την ευκαιρία, τότε κάντε την ίδια δουλειά. Έτσι, αν υπάρχει κάποια συναισθηματική και η πρακτική εμπειρία για κάποια δουλειά, κυνηγήστε την, γιατί σας αρέσει, θέλετε να κάνετε αυτή τη δουλειά και να δουλέψετε σκληρά και θα επιτύχετε. Οπότε και σε αυτή την περίπτωση θα έχετε καταφέρει να κάνετε το χόμπι σας επάγγελμα. Τρίτη και τελευταία πιθανή λύση, αρπάξτε την ευκαιρία ή τις ευκαιρίες. Έχετε κάποιο πτυχίο από κάποια σχολή και ψάχνετε μια δουλειά. Όταν βρείτε κάποια καλή ευκαιρία, αρπάξτε. Τι είναι μια καλή ευκαιρία? Μια πρόταση για δουλειά σε μια εταιρεία από κάποιον φίλο ή κάποιον γνωστό σας. Μια τυχαία αγγελία, η οποία τα requirements και τα benefits σας ταιριάζουν. Οτιδήποτε άλλο σας αρέσει, θέλετε και ψάχνετε. Αν υπάρχουν οι συνθήκες, σας αρέσει και μπορείτε να κάνετε αυτή τη δουλειά, τότε διαλέξτε. Επειδή και σε αυτή τη τελευταία περίπτωση θα έχετε καταφέρει να κάνετε το χόμπι σας επάγγελμα. Η εταιρεία μας είναι η Design House. Αν θέλετε λοιπόν και έχετε κάποιο στόχο και σας αρέσει να παρέχετε υψηλής ποιότητας ημιαγωγούς, και αν έχετε κάποιο μεταπτυχιακό μεταπτυχιακό ηλεκτρολόγου μηχανικού ή κάποιο ισοδύναμο πτυχίο ηλεκτρονικής, πληροφορικής, επιστήμης υπολογιστών, αυτοματισμού, τηλεπικοινωνιών ή ηλεκτρολόγου μηχανικού, η εταιρεία μας δέχεται αιτήσεις στις παρακάτω θέσεις: Junior Verification Engineer, Junior Alarm Engineer και Junior Digital Design Engineer. Δεχόμαστε αιτήσεις ακόμα και από άτομα τα οποία δεν έχουν κάποια προηγούμενη εμπειρία, ίσως και καθόλου, και παρέχουν μόνιμο συμβόλαιο, δηλαδή σύμβαση αορίστου χρόνου, ανταγωνιστικό μισθό, team building και αθλητικές δραστηριότητες, ευκαιρία να ταξιδέψουν στο εξωτερικό, εκπαίδευση από ειδικούς των σχεδιασμών SOCs και verification και ανάπτυξη καριέρας και διάφορων άλλων ικανοτήτων. Προσλαμβάνετε αποφύτους τμήματων επικοινωνίας? Νομίζω πως ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Το έργο χρηματοδοτήθηκε από το ΕΣΠΑ.